بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین، پاک ہیلینک اردو ٹی وی سروس کے پروگرام اصل حقائق کے ساتھ اس اسپیشل ٹرانسمیشن میں سید محمد جمیل آپ کی خدمت میں حاضر ہے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے اس پروگرام کا مقصد جو ہے وہ عوام الناس کو بروقت صحیح مستند معلومات فراہم کرنا، یونان کے مختلف وزارتوں کے قوانین کے بارے میں، اور جو ہمارے تارکین وطن ساؤتھ ایشین کنٹریز کے ہیں، پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، افغانستان، ان سب کے جو بھی مسائل یہاں ہوتے ہیں جائز، ان پر ان کے حل کے لیے، بہتر حل کے لیے تمام سرکاری اداروں کے ساتھ ہمارا ورکنگ ریلیشن شپ، اور جو بروقت معلومات ہوتی ہے قانون کے مطابق وہ ہم آپ تک پہنچاتے ہیں. اس سلسلے کی کڑی کو جاری رکھتے ہوئے، ہماری روایات کو برقرار رکھتے ہوئے، آج کیوں کہ یہ رمضان المبارک کا آخری عشرہ ہے اور رمضان المبارک ہم سے جدا ہو رہا ہے، عید الفطر چند دن کے بعد وہ آنے والی ہے. کل رات گزشتہ لیلۃ القدر کی مبارک بابرکت رات تھی جس میں سب نے عبادات کی، اور یہ سوال یونانی میڈیا اور انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر بھی اور عوام الناس میں بھی بہت کثرت سے اٹھایا جا رہا تھا کہ آیا ایتھنز یونان میں جو سرکاری مسجد ہے اس کا کیا حال ہے، کیا وہاں باجماعت عید الفطر کی نماز ہو سکے گی؟ تو وہ یہ سارے سوالات، ان کے جوابات کون دیتا؟ ظاہر ہے ایک ایسی شخصیت جو عرصہ دراز سے پچھلے 30 سال سے وزارت مذہبی امور یونان میں وہ تعینات ہے، سیکرٹری جنرل کا عہدہ ہے ان کے پاس. بہت ہی ٹیلنٹڈ، بہت ہی خوش اخلاق اور بڑے مجے ہوئے جو جتنے بھی مذاہب ہیں، بالخصوص اسلام کے اوپر ان کی ریسرچ اور ان کا علم ماشاءاللہ بہت زبردست ہے. میری مراد جناب مسٹر جارج کلنجی سے ہے، اور یہ عرصہ دراز سے وزارت مذہبی امور کے سیکرٹری جنرل کے فرائض بڑی عمدگی سے، اور جتنی بھی حکومتیں آئی ہیں، چاہے ان کا کسی بھی جماعت سے تعلق ہو، لیکن ہر حکومت نے ان کو برقرار رکھا. کیوں کہ ان کا تجربہ، ان کی فہم و فراست اور ان کا ورکنگ ریلیشن شپ تمام مذاہب کے مسلمانوں کے جو یہاں پر ہیں، عرب ہیں، مصری ہیں، سوڈانی ہیں، بنگلہ دیش ہیں، پاکستانی ہیں، ان تمام کے ساتھ ماشاءاللہ ان کا ورکنگ ریلیشن شپ بہت ہی عمدہ رہا ہے. تو آج ہم ان کے آفس میں یہاں پر موجود ہیں، وزارت مذہبی امور کے آفس میں، اور ان سے ہم یونانی گریک لینگویج میں ہم انٹرویو کریں گے اور پوری معلومات آپ کو پہنچائیں گے کہ یہ مسجد کا معاملہ ہے کیا، کب حل ہوگا، کب سے ابتدا ہوئی. تو یونانی زبان میں ان سے سوالات کروں گا اور اردو میں اس کا ترجمہ جو ہے وہ آپ تک پہنچاؤں گا. امید ہے کہ زیادہ سے زیادہ اس پروگرام کو شیئر کریں، فالو کریں، اور یوٹیوب پر بھی ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، اور انشاءاللہ تعالی بڑی اہم معلومات آج آپ کو ملنے والی ہیں. میں اب یونانی زبان میں ان سے گفتگو کروں گا، تو اس کا اردو ترجمہ میں انشاءاللہ تعالی آپ کی خدمت میں ساتھ ساتھ میں بیان کرنے کی کوشش کروں گا. Καλησπέρα σας κύριε Καλεντζή. Είναι μεγάλη μας χαρά και μεγάλη μας τιμή, και πράγματι εγώ το πρόλογο μου εξήγησα με τη γλώσσα μας σε όλους τους ακροατές και αυτοί που μας παρακολουθούν παγκόσμια ζωντανά, ότι ούτε να κολακεύομαι, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα, ότι η δική σας προσωπικότητα εδώ και τελευταία 30 χρόνια, δεκαετίες δηλαδή, έχετε συμβάλει για τη θρησκεία, ιδιαίτερα το Ισλάμ, εδώ στην Ελλάδα, που ήταν μια δύσκολη περίοδο εδώ στο Ορθόδοξο πιστεύουν, που και λόγω της Τουρκίας είχαμε πολλές προκλήσεις, πολλά προβλήματα, αλλά από καιρό που ήρθαν οι Πακιστανοί, Μπαγκλαντές και άλλες μετανάστες νότιος Ασιάτες χώρες, πράγματι διοργανωθήκανε, σεβαστήκανε τα έθη και τα ένθιμα για την Ελλάδα
και πράγματι εμείς όλοι οι μετανάστες, εκφράζω εκ μέρους όλους, ομόφωνα πράγματι, δίνουν μεγάλη συγχαρητήρια και ευχαριστώ το πρόσωπό σας, σύνολο την κυβέρνηση, αλλά ιδιαίτερα το πρόσωπό σας, που πράγματι είχατε την ευαισθησία, είχατε υπευθυνότητα και μεγάλη μόρφωση για τη θρησκεία μας, το μουσουλμανικό, το Ισλάμ. Και αυτό βοήθησε πάρα πολύ στις κοινότητες και τους είχατε ενώσει χάρη σε εσάς πράγματι. Και βέβαια δική τους προσπάθεια, αλλά και δική σας συμμετοχή και δηλαδή ενημέρωση και συνεργασία που είχαμε ήταν άψογη πράγματι. Και για το σήμερα είναι τελευταίες μέρες του Ραμαζάν, τη νηστεία των μουσουλμάνων. Τώρα σε 2-3 μέρες θα έχουμε και το Μπαϊράμ, το Eid al-Fitr, μεγάλη γιορτή όπως και ο χριστιανισμό που πέρασε το Πάσχα. Πράγματι, δυστυχώς με διαφορετικές συνθήκες, πράγματι η μεγάλη πρόκληση και πετύχαμε όλοι μαζί στην εργασία που κάναμε και θέλω σήμερα να ενημερώσουμε τους τελεθετές μας παγκόσμια. Ρωτάνε όλοι, από εκεί θα ξεκινήσουμε, λέγανε το τέμενο το κρατικό ότι μπορούσαμε να κάνουμε εκεί το Eid al-Fitr, τουλάχιστον μετά από τόσα χρόνια. Δυστυχώς δεν έγινε αυτό το όνειρο όλων των μουσουλμάνων. Δεν έχει σημασία 350 φοράγανε εκεί οι 300, αλλά ήταν ένα ένδυμο, ένα συμβολικό αυτό το πράγμα. Θα αρχίσουμε βέβαια από εσάς φυσικά, ως Γιώργος Καλαργής, μια προσωπικότητα. Από πότε είστε αυτή τη θέση, πράγματι, και πώς σας ήρθε έτσι για να μπείτε στο Υπουργείο Θρησκευμάτων, που είναι πολύ ευαίσθητο Υπουργείο και τη θέση, γιατί είναι μεγάλη πρόκληση αυτό και πρέπει να φέρετε βόλτα σε όλους μαζί ενωμένοι και το πετύχατε πράγματι και συγχαρητήρια. Από πώς ξεκινήσατε εσείς τα χρόνια σας με τη μόρφωση, τι μόρφωση είχατε για να πούμε στους πλούριες τελεθέτες μας παγκόσμια. Κύριε Σαγίδ, χρόνια πολλά για το Ραμαζάν σας εύχομαι. Ευχαριστώ πολύ. Ο Θεός να σας ευλογεί. Ευχαριστώ. Και να σας δίνει υγεία πάντα. Ό,τι κάνουμε στο Υπουργείο Παιδείας και ό,τι κάνω εγώ προσωπικά συνδέεται και ακολουθεί αυτό που λέει το Σύνταγμα της χώρας. Το Σύνταγμα της χώρας λέει ότι σε αυτή τη χώρα στην Ελλάδα ο καθένας είναι ελεύθερος να πιστεύει σε όποιον Θεό θέλει. Μάλιστα. Αυτό λοιπόν είναι η υποχρέωσή μας να κάνουμε πράξη και αυτό κάνουμε στο Υπουργείο Παιδείας. Στην θέση αυτή βρέθηκα το 2011 κατόπιν απόφασης της τότε Υπουργού Παιδείας και Θρησκευμάτων της κυρίας Άννας Διαμαντοπούλου. Και από εκείνη την ημερομηνία και μετά έχω παραμείνει με διαδοχικές αποφάσεις των αρμόδιων υπουργών και βεβαίως των πρωθυπουργών, γιατί ο διορισμός στη θέση Γενικού Γραμματέα είναι διορισμός που φέρει την υπογραφή του εκάστοτε πρωθυπουργού και υπουργού. Είναι λοιπόν μια θέση που την αναλαμβάνει κάποιος που του την αναθέτει η κυβέρνηση της χώρας. Πριν γίνω Γενικός Γραμματέας Θρησκευμάτων, δεν είχα κάποια ιδιαίτερη ενασχόληση με τα θρησκεύματα. Είμαι χριστιανός Ορθόδοξος, όπως είναι η πλειοψηφία των πολιτών αυτής της χώρας. Και στο Πανεπιστήμιο είχα ασχοληθεί ιδιαίτερα με ζητήματα εκπαίδευσης των μουσουλμάνων της Θράκης. Αυτό όμως δεν με κάνει ειδικό ούτε στο Ισλάμ, ούτε στην Ισλαμική θεολογία βεβαίως, διότι ασχολήθηκα με την εκπαίδευση, όχι με τη θρησκεία. Όμως ο οδηγός από την πρώτη στιγμή ήταν, όπως σας είπα και πριν, το Σύνταγμα της χώρας. Αυτό προσπάθησα να κάνω, προσπαθώ να κάνω, σε συνεργασία πάντα με τις θρησκευτικές κοινότητες. Και μέχρι τώρα έχουμε πετύχει σε πολλά πράγματα να βρούμε έναν τρόπο συνεννόησης που βοηθάει και τις θρησκευτικές κοινότητες. Βοηθά όμως περισσότερο απ' όλα την προσπάθεια όσων είναι πιστοί στην νομιμότητα να μπορέσουν να έχουν πρόοδο και ευημερία σε αυτή τη χώρα. Κύριε Γενικέ, ξέρετε ότι πολλά χρόνια Ελλάδα ήταν μοναδική πρωτεύουσα
που δεν υπήρχε επίσημο κείμενο για τους μουσουλμάνους. Υπάρχει εξήγηση. Ναι. Καταρχήν στην Ελλάδα, μουσουλμάνοι εκεί που υπήρχαν όντως, από προηγούμενες εποχές, τζαμία υπάρχουν. Στη Θράκη, για παράδειγμα, που είχαμε μουσουλμάνους, από την αρχή που απελευθερώθηκε αυτή η περιοχή, έχουμε 250 τζαμιά. Στη Ρόδο και την Κο, επίσης, που υπήρχαν μουσουλμάνοι, έχουμε και εκεί τζαμιά. Στην Αθήνα όμως, μουσουλμάνοι ή ήταν πολύ λίγοι, ή κάποιες περίοδοι, μεγάλες περίοδοι του ελληνικού κράτους δεν υπήρχαν καθόλου. Συνεπώς, αφού δεν υπήρχαν μουσουλμάνοι πολλοί, ήταν προφανές ότι δεν θα υπήρχε και τζαμί. Το πρόβλημα με το τζαμί εμφανίστηκε από τη στιγμή που η ελληνική οικονομία πήγε πολύ καλά και έτσι η Ελλάδα, από μια χώρα που έστελνε μετανάστες σε άλλες χώρες, γίναμε μια χώρα που δεχόμαστε μετανάστες. Λόγω των οικονομικών συνθηκών παγκοσμίως, το μεγαλύτερο μέρος μεταναστών που μας ήρθε στη χώρα λίγο πριν τους Ολυμπιακούς Αγώνες ήταν από χώρες της Ασίας. Οι περισσότεροι είναι μουσουλμάνοι, το Πακιστάν, έχουμε βεβαίως και Άραβες, αλλά η πλειοψηφία των μεταναστών αυτή τη στιγμή είναι από το Πακιστάν και η πλειοψηφία αυτών είναι μουσουλμάνοι. Εφόσον λοιπόν εμφανίστηκε ένας μουσουλμανικός πληθυσμός στην Αθήνα, ήταν φυσικό να υπάρξει και η ανάγκη να υπάρξουν χώροι προσευχής. Αυτό ήταν από την δεκαετία της 80. Είχαν αρχίσει. Και πιο μπροστά. Όχι σε μεγάλο αριθμό όμως. Οι αριθμοί έχουν μεγάλη σημασία. Πάντα οι αριθμοί έχουν σημασία γιατί υπάρχει ένα σημείο που από ποσοτικό στοιχείο γίνεται ποιοτικό. Με πρώτη νομοποίηση η επίσημη έγινε 90 και μετά. Και το μεγάλο κύμα έρχεται κοντά στους Ολυμπιακούς. Οι Ολυμπιακοί Αγώνες 2004. Είναι το κρίσιμο σημείο. Και αυτό εκείνη την περίοδο, κύριε Γενικέ, που είναι στον νόμο του Ολυμπιακούς Αγώνες ότι όπου υπάρχουν Ολυμπιακές Αγώνες πρέπει να υπάρχουν θρησκευτικές δομές υποχρεωτικά. Και εκεί έγινε πάρα πολύ χαμός. Εκεί έγινε συζήτηση και γίνανε δύο διαφορετικά πράγματα. Το ένα που αφορούσε τους Ολυμπιακούς Αγώνες, φτιάχτηκαν τζαμιά στους χώρους που έμειναν αθλητές και το ελληνικό κράτος με δικά του έξοδα βρήκε ημάμιδες όπου υπηρέτησαν στους Ολυμπιακούς Αγώνες για την εξυπηρέτηση των αναγκών των αθλητών και σε κάποιες περιπτώσεις βεβαίως και των φιλάθλων, αλλά κυρίως των αθλητών. Και επίσης έγινε συζήτηση για το πώς θα ιδρυθεί ένα τέμενο στην Αθήνα. Εκείνη την εποχή υπήρξε μια άλλη προσέγγιση για το πού θα γίνει το τέμενος και τι θα είναι, η οποία προσέγγιση, άποψη, εν πάση περιπτώσει, τελικώς δεν πραγματοποιήθηκε. Κανένα δήμος δεν αναλαμβάνε. Διορίσατε κάποιο δήμο, κοροπή, παλί, η Παιανία και δεν είναι θέμα δήμου. Η περιοχή αυτή, όπως συμβαίνει με πολλές περιοχές στην περιφέρεια της Αττικής, ήταν δάσος. Βέβαια ήταν παλιά δάσος, δεν ήταν τη στιγμή που γινόταν κουβέντα. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, ήταν χαρακτηρισμένο ως δάσος, οπότε υπήρχε ένα πρόβλημα στο πόσο γρήγορα μπορούν να γίνουν κάποιες διαδικασίες. Επίσης, η συζήτηση που έγινε τότε, στην οποία πήρα μέρος και οι μουσουλμάνοι της Αθήνας, ήταν ότι η Παιανία είναι μια ωραία περιοχή, αλλά μακριά από την Αθήνα. Οπότε, πώς θα εξυπηρετούσε κάτι που είναι μακριά από την Αθήνα, αυτούς που μένουν στην Αθήνα. Η πλειοψηφία ήταν Αθήνα, φυσικά. Το ελληνικό κράτος τα σκέφτηκε όλα αυτά. Οι υπηρεσίες του γίνανε συζητήσεις μεγάλες, στις οποίες συμμετείχαν όλοι, και άλλαξε η απόφαση. Το 2006 ψηφίστηκε ένας νόμος, σύμφωνα με τον οποίο το τέμενος της Αθήνας, το πρώτο επίσημο κρατικό τζαμί της Αθήνας και το μοναδικό στην Ευρώπη, η Ευρώπη δεν έχει κρατικά τζαμιά, είμαστε οι μόνοι που το κάνουμε, θα ιδρυόταν μέσα στην Αθήνα, όχι σε κάποια περιοχή έξω. Και επιλέχθηκε η περιοχή του Ελαιώνα, μάλλον μια συγκεκριμένη περιοχή στον Ελαιώνα, που ήταν νομίζω ιδανική και εξακολουθεί να είναι ιδανική, διότι είναι κοντά στο κέντρο της Αθήνας, είναι δίπλα σε σταθμό του μετρό, άρα βοηθάει τη μετακίνηση των ανθρώπων, και είναι και σε μια τοποθεσία που έχει και ιστορική σημασία, πολιτισμική σημασία για εμάς. Είναι κοντά στην Ιερά Οδό, που είναι η αρχαία οδός που συνέδεε την Αθήνα
με την Ελευσίνα, πολύ σημαντικός τόπος από θρησκευτικής πλευράς ήδη από την αρχαιότητα. Έχει εκκλησίες η περιοχή. Έχει εκκλησίες λοιπόν αυτή. Σε αυτή την περιοχή υπάρχουν και εκκλησίες, γεγονός που τονίζει το μήνυμα που θέλουμε να δώσουμε για την συνύπαρξη μεταξύ διαφορετικών θρησκευτικών κοινοτήτων, με τρόπο που ο ένας να σέβεται τον άλλον. Η γη ποιανού είναι? Η γη ανήκε στο πολεμικό ναυτικό της χώρας, στο στρατό της χώρας, και παραχωρήθηκε για να χτιστεί το τέμενος, το οποίο χτίζεται με χρήματα του ελληνικού λαού. Είμαστε η μοναδική χώρα στην Ευρώπη που το κάνουμε αυτό, διότι επιλέξαμε με αυτόν τον τρόπο να δώσουμε ένα πολύ σαφές μήνυμα για τη σχέση που θέλουμε να έχουμε ως κράτος με τους μουσουλμάνους, όχι μόνο της Αθήνας, αλλά όλης της χώρας, και βεβαίως ένα μήνυμα που αφορά τους μουσουλμάνους όλου του κόσμου. Κύριε Γενικέ, πριν να φτάσουμε εδώ τα οικονομικά και όλα αυτά τα πράγματα, βρήκατε χώρο, αλλά πριν ακόμα και στους αγώνες 2004, Ορθόδοξη Εκκλησία πάντοτε έφερνε εντήρηση. Γι' αυτό ήταν τα εμπόδια στη Βουλή, δεν πήγαινε στον νόμο να ψηφιστεί. Και εγώ θυμάμαι πολύ καλά, και εσείς φυσικά, μακαριότατα το Αρχιεπίσκοπο τότε πρώτη φορά στον Αντένα μια εκπομπή, όταν έγινε όλο το θόρυβο και από την Πιανία και μετά, αισθάνθηκε ότι ναι, οι μουσουλμανοί έχουν δικαίωμα, έχουν ανάγκη και πρέπει να έχουν χώρο λατρείας. Πρώτη φορά συμφώνησε επίσημα. Κύριε Τζαμίλ, νομίζω ότι κάνετε ένα λάθος όπως κάνουν και πάρα πολλοί άλλοι. Το ότι κάποιος φοράει ράσο δεν σημαίνει ότι εκπροσωπεί την Εκκλησία. Η Εκκλησία της Ελλάδος είναι μια μεγάλη εκκλησία με χιλιάδες ιερείς. Και επειδή είμαστε μια δημοκρατική χώρα, μπορεί οποιοδήποτε να πει την άποψή του. Στην Ελλάδα όμως υπάρχουν και άλλοι που φοράνε ράσο, αλλά δεν ανήκουν στην Εκκλησία της Ελλάδος. Αυτό λέω, κύριε Γενικέ, Αρχιεπίσκοπο. Επίσημος. Θα σας πω ακριβώς. Ναι. Ο Αρχιεπίσκοπος, ο πρώην, ο Μακαριστός, ο Χριστόδουλος, ναι, δεν είχε πει ποτέ ότι δεν πρέπει να υπάρχει τζαμί στην Αθήνα ή ότι η Εκκλησία είναι ενάντια στην κατασκευή χώρου λατρείας των μουσουλμάνων. Και δεν το είχε πει ποτέ για ένα πολύ απλό λόγο, ότι σύμφωνα με τη δική μας θρησκεία, ο Θεός δίνει την ελευθερία στον άνθρωπο να επιλέξει. Και αυτό σημαίνει ότι έχει και την ευθύνη ο άνθρωπος να επιλέξει. Άρα, ο χώρος λατρείας είναι δικαίωμα να υπάρχει. Άρα δεν αντιτίθεται ποτέ η Ορθόδοξη Εκκλησία στο να υπάρξει χώρος λατρείας ενός άλλου Θεού. Αυτό είναι ζήτημα επιλογής. Ο Μακαριστός Αρχιεπίσκοπος είχε θέσει ορισμένα ερωτήματα σχετικά με τη χρηματοδότηση. Εκεί ερχόμουν. Ότι είχαμε, συγγνώμη, προσφορές από διάφορες κράτους και συγκεκριμένα από Σαουδική Αραβία, αλλά μετά πιο σαφής ήταν από την Τουρκία. Το πρόεδρο στο είχε λοιπόν θέσει ερωτήματα και προβληματισμούς ο τότε Αρχιεπίσκοπος, ο οποίος ήταν ένας βαθιά δημοκρατικός άνθρωπος, που αφορούσαν τη χρηματοδότηση, τον τόπο κατασκευής, Παιανία, αφού στην Αθήνα από μουσουλμάνους. Εκ των οποίων από αυτά τα ερωτήματα οφείλω να σας πω ότι αποδείχθηκε στην πορεία του χρόνου ότι είχε δίκιο που τρέφεται. Ο νυν Αρχιεπίσκοπος επανέλαβε τις θέσεις αυτές που ήταν θέσεις του Αρχιεπισκόπου αλλά και της Εκκλησίας της Ελλάδος. Και είναι και θέσεις σταθερές, δεν έχουν αλλάξει. Οπότε είναι άδικο να λέει κάποιος ότι η Ορθόδοξη Εκκλησία είχε αντίθετη άποψη. Ορισμένα μέλη της Ορθόδοξης Εκκλησίας, αλλά και άλλοι που δεν ανήκουν στην Εκκλησία της Ελλάδος, είναι εκτός της Εκκλησίας της Ελλάδος, είχαν άλλη άποψη, όπως έχουν δικαίωμα να έχουν άλλη άποψη. Μάλιστα. Πολύ σαφής. Πράγματι το ξεκαθαρίσατε και πολύ μπράβο σας ότι πράγματι αυτή η εντύπωση υπήρχε στις κοινότητες μας. Και σύμφωνα με το Σύνταγμα επίσης, αυτοί που είχαν άλλη άποψη, όπως είχαν δικαίωμα, πήγαν στο δικαστήριο. Μάλιστα. Και προσέφυγαν στο δικαστήριο, όπως έχουν το δικαίωμα να παραλαμβάνουν, και πολύ καλά έκαναν, γιατί είμαστε μια δημοκρατική χώρα, ώστε να ακυρωθεί ο νόμος για την κατασκευή του τζαμιού στην Αθήνα. Κύριε Γενικέ, πρώτη φορά όταν ψηφίστηκε το νόμο στη Βουλή,
νομοποιήθηκε και χρηματοδότηση από το ελληνικό κράτος πράγματι, και ευχαριστώ πάρα πολύ αυτή την πρωτοβουλία. Πράγματι αυτό ήταν πάρα πολύ, γιατί είχαμε αναστατώσει εμείς όλοι μεταξύ μας μουσουλμάνοι διάφορα δόγματα, ότι να μαζεύουμε εμείς χρήματα και να το προσφέρουμε διάφορα. Αλλά μπλοκάριστηκε όλη η ιδεολογία και τις σκέψεις αρνητικές και έγινε ξεκαθαρά πράγματι, και αυτό είναι μπράβο της κυβέρνησης, ότι στην Ευρώπη είναι μοναδική χώρα Ελλάδας που πράγματι από τα χρήματα το Έλληνας πολίτης, δηλαδή φορολογουμένος. Να ξεκαθαρίσουμε για κάτι άλλο που να ξέρουν όσοι μας ακούν. Επίσης, η μοναδική περίπτωση που η Ελλάδα ως κράτος χρηματοδοτεί την κατασκευή ενός χώρου λατρείας είναι το τζαμί της Αθήνας. Οι εκκλησίες φτιάχνονται με χρήματα της εκκλησίας. Δεν δίνει το κράτος τίποτα. Ούτε σε άλλους χώρους το κράτος δίνει χρήματα. Η μοναδική περίπτωση λοιπόν που δίνουμε χρήματα ως κράτος είναι το τζαμί. Γι' αυτό το λόγο και ορισμένοι συμπολίτες μας πήγαν στο Συμβούλιο της Επικρατείας στο δικαστήριο, λέγοντας ότι είναι ανισότητα, είναι άδικο να δίνετε χρήματα για κατασκευή τζαμιού και να μην δίνετε χρήματα για κατασκευή μιας εκκλησίας, μιας συναγωγής ή κάτι άλλο. Πότε άρχισε πρώτη φορά το πόδιο μετά το ψήφισμα στη Βουλή, το νόμο και χρηματοδότηση? Πότε, ποια χρονολογία άρχισε περίπου, δηλαδή αυτά τα εμπόδια, δηλαδή τα δικαστήρια και το μεγαλύτερο πόσο καιρό χρειάζεται? Το πρώτο εμπόδιο δεν ήταν το δικαστήριο. Το πρώτο εμπόδιο έχει να κάνει με το ότι η χώρα έκανε συχνά εκλογές. Όταν κάποιος κάνει εκλογές, αυτό σημαίνει ότι αλλάζουν κυβερνήσεις, αλλάζουν υπουργοί, σημαίνει ότι για ένα διάστημα δεν γίνονται διαγωνισμοί, δεν γίνονται προσλήψεις. Άρα όλο αυτό πάει την όλη συζήτηση πίσω. Σας θυμίζω λοιπόν το 2006 ψηφίστηκε ο νόμος, το 2007 έγιναν εκλογές. Το 2009 έγιναν εκλογές. Το 2011 είχαμε αλλαγή κυβέρνησης. Είχαμε τη μεγάλη κρίση στην οικονομική στην Ελλάδα. Το 2012 είχαμε 2 εκλογές. Το 2015 είχαμε 2 εκλογές. Και το 2019 ξανά είχαμε εκλογές. Όπως καταλαβαίνετε, όταν έχεις εκλογές και ταυτόχρονα έχεις και μια μεγάλη οικονομική κρίση, όλη αυτή η συζήτηση δεν μπορεί να γίνει όπως θα γινόταν με φυσιολογικούς ρυθμούς. Δηλαδή εκλογές κάθε 4 χρόνια. Το θέμα του δικαστηρίου ανέκυψε μετά το 2011, όταν ανακοινώθηκε επίσημα πια ότι έχει εξασφαλιστεί ο προπολογισμός και θα γίνει ο διαγωνισμός για το έργο, και έπρεπε το κράτος να περιμένει την έκδοση της απόφασης του Συμβουλίου της Επικρατείας. Όπως συμβαίνει σε όλες αυτές τις περιπτώσεις, οι αποφάσεις αυτές καθυστερούν περίπου 2 με 3 χρόνια. Πρέπει επίσης να είναι σαφές ότι επειδή το τζαμί είναι δημόσιο έργο, όπως είναι δηλαδή ένας δρόμος, ένα κτίριο, μια γέφυρα, αυτό σημαίνει ότι υπάγεται στην νομοθεσία για τα δημόσια έργα. Και αυτό με τη σειρά του σημαίνει συγκεκριμένες δεσμεύσεις που επεκτείνουν το χρόνο. Είναι πολύ μεγαλύτερη σε διάρκεια από ό,τι αν είχες έναν ιδιώτη. Γιατί εμείς υπαγόμαστε στο δίκαιο του κράτους και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, άρα πρέπει οι διαγωνισμοί που γίνονται να είναι σίγουρο και βέβαιο ότι είναι διαγωνισμοί με συγκεκριμένο τρόπο. Όλα αυτά σημαίνουν περισσότερο χρόνο. Και όπως συμβαίνει σε όλα τα δημόσια έργα, πάντα υπάρχουν προσφυγές που δεν αφορούν μόνο ζητήματα όπως αυτό που είπαμε πριν, γιατί χρηματοδοτείται μόνο το τζαμί και όχι κάποιο άλλο χώρο. Υπάρχουν και άλλες προσφυγές που έχουν να κάνουν με συμφέροντα τοπικά. Κάποιος που έχει εκεί ένα οικόπεδο και θεωρεί ότι το έργο αυτό θα του μειώσει την αξία του οικοπαίδου. Να δώσω ένα παράδειγμα. Το Μουσείο της Ακρόπολης. Που είναι ένα έργο πολύ μεγάλο για την Ελλάδα, για το οποίο υπήρχε γενικότερη συμφωνία. Δεν υπήρχε κάποιος που έλεγε να μην γίνει. Χρειαστήκαν 105 δίκες. Και η τελευταία δίκη κρίθηκε με μία ψήφο διαφορά. Και βεβαίως δεν παραδόθηκε ποτέ στον χρόνο που είχε υπολογιστεί. Περιμέναμε ως χώρα να γίνει, να είναι έτοιμο για τους Ολυμπιακούς Αγώνες, παραδόθηκε πολύ μετά. Δεν είναι λοιπόν το τζαμί της Αθήνας, το μοναδικό δημόσιο έργο που είχε πρόβλημα στα δικαστήρια ή που έχει καθυστερήσει. Στην περίπτωσή μας καθυστέρησε παραπάνω, διότι υπήρχαν και τα ζητήματα των εκλογών, όπως σας είπα πριν, και βεβαίως υπήρχαν και ζητήματα που αφορούν τον νόμο σχετικά με την κατασκευή κτηρίων σε συγκεκριμένες περιοχές. Και περιβαλλοντικά. Ακριβώς, περιβαλλοντικά. Όλα αυτά ξεπεράστηκαν, έχουν κερδίσει όλα τα δικαστήρια. Αλλά αυτό που δεν μπορούσαμε να προβλέψουμε ήταν ο κορονοϊός.
Εξαιτίας της ασθένειας, της πανδημίας αυτής, εδώ και 3 μήνες δεν γίνεται ούτε διαγωνισμός μπορεί να γίνει, ούτε να προχωρήσουν τα έργα. Το αποτέλεσμα είναι ότι ενώ περιμέναμε ότι αν όχι στο Ιταλφίτ, σίγουρα πάντως στο Ιταλάτιχα θα είχαμε το τζάμι έτοιμο, τώρα αυτό δεν μπορεί να γίνει, διότι όλο αυτό το διάστημα δεν έγινε καμιά διαδικασία. Άρα μόλις τελειώσει η περίοδος αυτή η έκτακτη και μπορέσουν να γίνουν οι διαδικασίες κανονικά με τους διαγωνισμούς κτλ., θα ξεκινήσουμε πάλι. Τι έχει μένει τώρα? Να ρωτήσω έτσι. Όπως ξέρετε, ότι πέρσι ο Υπουργός Παιδείας και Συστημάτων έκανε τα εγγένεια. Δεν έκανε εγγένεια, δηλαδή, έκανε την παρουσίαση του κτηρίου. Έχει σημασία. Εντάξει, ονομαστήκε όμως. Το Υπουργείο Παιδείας δεν έχει τη λέξη εγγένεια. Ναι. Και όταν λέμε εγγένεια, εννοούμε τη λειτουργία. Λειτουργία. Παρουσιάσαμε το κτίριο, το οποίο τελείωσε πέρσι και ήταν και ο εξοπλισμός του όσον αφορά τα βασικά στοιχεία του μέσα. Όμως, επειδή θα λειτουργήσει και με χρήματα του δημοσίου. Θα λειτουργήσει από το δημόσιο και με χρήματα του δημοσίου. Δηλαδή, η υποστήριξη του κράτους δεν τελειώνει μόνο στην κατασκευή, συνεχίζεται. Λειτουργικά έξοδα και μελλοντικά. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει όλα να γίνουν σύμφωνα με αυτά που προβλέπει το κράτος. Άρα, όταν τελείωσε το κτίριο, που έπρεπε να το παρουσιάσουμε, να το δούμε, να το δείτε όλοι, μέναν ενέργειες που θα μπορούσαν να είχαν προχωρήσει, αλλά θυμίζω ότι και πάλι είχαμε εκλογές. Είχαμε τις ευρωεκλογές και μετά είχαμε εθνικές εκλογές. Αυτό σημαίνει ότι καμία διαδικασία από τις προκηρύξεις δεν μπορούσε να προχωρήσει. Για να λειτουργήσει το τέμενος τώρα πρέπει να γίνουν προσλήψεις προσωπικού, να γίνουν διαγωνισμοί για ασφάλεια, καθαριότητα, να γίνουν οι διαδικασίες που πρέπει για ένα σωρό μικρά πράγματα, που όμως δεν είναι μικρά. Όπως είναι παραδείγματος χάρη το νερό, η ίδρυυση δηλαδή, το ρεύμα, όλα αυτά τα πράγματα θέλουν διαγωνισμούς. Και θέλουν διαγωνισμούς που δεν γίνονται σε προεκλογικές περίοδους. Πρώτα ο Θεός, εάν τελειώσει η πανδημία του κορονοϊού εντός του Μαΐου, θα λειτουργεί κανονικά. Πότε μπήκανε μπουλντόζες, ποια χρονολογία μπήκανε μπουλντόζες τουλάχιστον για την κατασκευή και μετά να αρχίσανε. Οι μπουλντόζες για την κατασκευή μπήκανε περίπου 1 χρόνο πριν παραδοθεί το έργο και για τον περιβάλλοντα χώρο μπήκανε 2 χρόνια πριν και μείνανε και μετά. Γιατί εκτός του τεμένους, του κτηρίου δηλαδή, υπάρχει ένας πολύ μεγάλος περιβάλλον χώρος. Πάρα πολύ όμορφο και ωραίο έξω. Ο οποίος όμως για να γίνει όμορφος και ωραίος έπρεπε να καταδαφιστούν κτίρια, να μεταφερθούν επικίνδυνα υλικά με τα οποία ήταν κατασκευασμένα αυτά τα κτίρια που θέλανε ειδικές διαδικασίες. Υπήρχαν κατασκευές από αμύαντο, που είναι καρκινογόνος, και έπρεπε όλη η διαδικασία αυτή να γίνει με τρόπο ώστε να προστατευτεί το περιβάλλον και βεβαίως οι εργαζόμενοι και να μεταφερθούν, αν θυμάμαι καλά, πήγαν και σε άλλες χώρες. Γιατί δεν έχουμε, νομίζω, διαδικασίες αυτές που πρέπει, και δεν έχουμε μεγάλο πρόβλημα μάλλον, που αφορά αυτά τα υλικά. Συνεπώς, χρειάστηκαν περισσότερο από 2 χρόνια για να γίνουν τα έργα που αφορούν και το τέμενο στο ίδιο, 3 χρόνια σχεδόν, και τον περιβάλλοντα χώρο. Το σχέδιο, ποια εταιρεία πήγε, το σχέδιο το τέμενο? Το σχέδιο του τεμένους, υπήρξε το εξής θέμα με το σχέδιο του τεμένους. Για να είναι σύμφωνο με το Σύνταγμα και τους περιβαλλοντικούς όρους η κατασκευή του τεμένους, έπρεπε να είναι συγκεκριμένα τετραγωνικά μέτρα, ουσιαστικά δηλαδή να είναι όσο ήταν ένα κτίριο που υπήρχε εκεί πριν. Αυτό βάζει συγκεκριμένα όρια στο τι μορφή θα έχει αυτό που κατασκευάζεις. Γιατί αν φύγεις από αυτά τα όρια, τότε είναι αντισυνταγματική η κατασκευή του κτηρίου. Γιατί τεχνικό πρόβλημα αυτό. Είναι πρόβλημα αξεπέραστο συνταγματικά. Συνεπώς, ο αρχιτέκτονας, ήταν το γραφείο του κ. τον Μπάζη, έπρεπε να κάνει μία πρόταση. Ελληνική εταιρεία. Είναι ελληνική εταιρεία που έχει κατασκευάσει τζαμιά σε διάφορες χώρες. Όχι μόνο τζαμιά και άλλα κτίρια, αλλά έχει κατασκευάσει και τζαμιά. Όμως έπρεπε να κάνει μια πρόταση που να είναι σύμφωνη με αυτούς τους περιορισμούς. Δεν μπορούσε να προτείνει ό,τι θα ήθελε. Υπάρχει η πρόταση του κ. Ντομπάζη, του γραφείου του κ. Ντομπάζη,
για κατασκευή ενός τζαμιού όπως θα το ήθελα αν δεν είχε τους περιορισμούς που σας λέω, που έχει διαφορές, μεγάλες διαφορές με αυτό που έχει κατασκευαστεί. Εάν όμως πηγαίναμε σε εκείνη την πρόταση, ακόμα δεν θα είχαμε τίποτα. Και μάλλον δεν θα είχαμε και ποτέ τίποτα, γιατί δεν θα μπορούσε να περάσει από το συνταγματικό έλεγχο της κατασκευής του. Θα έπρεπε να πάμε εκτός Αθήνας. Γι' αυτόν τον λόγο λοιπόν προκλήθηκε για να έχουμε τζαμί και να μείνουμε εντός Αθήνας, να πάμε σε μια μικρότερη κατασκευή, σύμφωνη με αυτά που σας είπα πριν, όπως και έγινε. Και έγινε η προσπάθεια αυτή η κατασκευή μαζί με τον περιβάλλοντα χώρο να είναι όσο πιο ωραία γίνεται. Βεβαίως. Ένα άλλο σημείο, επειδή τώρα είναι στη συζήτηση σε αυτό το καυτό θέμα, για τις μιναράδες. Όπως ξέρετε, παγκόσμια παντού και στην Ευρώπη, όλη η Ευρώπη, τα τέμενα παντού, όλες τις ευρωπαϊκές χώρες, καμία ευρωπαϊκή χώρα που να μην έχει τέμενο χωρίς μιναρέ. Εδώ στην Ελλάδα, τι φιλοσοφία είχε, τι πρόβλημα ενδομετωπίσατε εσείς πράγματι και πώς εξπεράσαμε αυτό το πρόβλημα και με τι σκέψη. Στην Ελλάδα, εκεί που υπάρχουν, ισχύει και εδώ αυτό που λέτε, τα τζαμιά από το μιναρέ. Λοιπόν, αλλά ξαναπαραλαμβάνω ότι συγκεκριμένα στην Αθήνα, επειδή θέλαμε να γίνει εντός της Αθήνας, υπάρχουν συγκεκριμένοι νόμοι για τα περιβαλλοντικά. Στη συγκεκριμένη περίπτωση λοιπόν του τεμένου στην Αθήνα, εκεί που το κατασκευάζουμε, δεν μπορούσαμε να κατασκευάσουμε μιναρέ, πύργο προσευχής όπως είναι η επίσημη ονομασία, με σύμφωνο τρόπο σχετικά με την νομοθεσία. Εάν πηγαίναμε κάπου αλλού εκτός Αθήνας, σε μεγάλους χώρους που δεν έχει πρόβλημα ύψους, είναι άλλη συζήτηση. Αλλά εμείς θεωρήσαμε, το κράτος θεώρησε και οι μουσουλμάνοι της Αθήνας θεώρησαν, ότι το σημαντικό ήταν να έχουμε ένα τζαμί μέσα στην Αθήνα. Γι' αυτό και οι μουσουλμάνοι, όταν τέθηκε οι εκπρόσωποι των μουσουλμανικών κοινοτήτων της Αθήνας, όταν τέθηκε το ζήτημα ότι σε αυτό το χώρο θα υπάρξει πρόβλημα με την κατασκευή μιναρέ για λόγους πολεοδομικούς, μας είπαν ότι δεν μας ενοχλεί αυτό, εμείς θέλουμε το τζαμί. Εμείς αυτό το σεβαστήκαμε, γιατί και εμείς πιστεύουμε ότι το σημαντικό είναι ένα τζαμί που να είναι μέσα στην Αθήνα, όχι έξω και μακριά από την πρωτεύουσα. Αυτό γιατί έκανα ερώτημα, κύριε Γενική, γιατί υπήρχε πάρα πολύ κοτσομπολία που λέμε εμείς μεταξύ μας, ξέρετε, κοινότητες. Είναι λογικό να είναι λογικό. Γι' αυτό ήθελα με τη διαφήμιση ότι δεν είχε πρόθεση η πολιτεία, ο κράτος, δηλαδή απάνω αναντίον. Ορισμένοι ταυτίζουν ότι η Εκκλησία έχει υπαγορέψει να μην γίνουν μιναρές, αλλά το είπατε εσείς πολύ καθαρά ότι είναι καθαρά τεχνικό πρόβλημα, νομικό και πολυδομικό πρόβλημα που συμφωνήσαμε εκπρόσωποι μουσουλμάνων. Να πω κάτι σχετικά με την αναφορά για την Εκκλησία. Η Εκκλησία δεν έχει κανένα δικαίωμα από τον νόμο να εκφράζει άποψη για το τι θα γίνει σε άλλα κτίρια που δεν είναι δικά της. Η Εκκλησία από τον νόμο έχει το δικαίωμα βεβαίως να εκφράζει την άποψή της για τις εκκλησίες και για τα κτίρια τα οποία κτίζει η ίδια. Όταν έχουμε ένα κτίριο που δεν είναι της εκκλησίας, είτε αυτό είναι του κράτους, είτε αυτό είναι ιδιότητα, είτε είναι ένα θρησκευτικό κτίριο, είτε είναι κάτι άλλο, η εκκλησία δεν παρεμβαίνει. Δεν το προβλέπει ο νόμος. Εάν τώρα θέλει κάποιος να εκφράσει την άποψή του, είναι προσωπική πρόσωπο, ή ως είναι άλλη υπόθεση. Έχουμε δημοκρατία σε αυτή τη χώρα. Η Εκκλησία έχει δικαίωμα όπως όλοι οι θεσμοί να εκφράσει την άποψή της για ό,τι θέλει. Αλλά ο νόμος είναι σαφής και είναι απόφαση του κράτους, η οποία παίρνεται, δεν το χτίζει ο κράτος, η οποία παίρνεται σύμφωνα με τις αποφάσεις, σύμφωνα με τους νόμους που έχει ψηφίσει η Ελληνική Βουλή. Τα χωροταξικά στην Ελλάδα είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο, όπως ξέρει οποιοδήποτε έχει σχέση με τη χώρα μας. Μεγαλύτερο πρόβλημα είναι το χωροταξικό παρά οποιοδήποτε άλλο. Και το τέμενος καθυστέρησε επί σειρά ετών, γιατί έπρεπε να λύσουμε πολλά χωροταξικά προβλήματα εκεί που θέλαμε να γίνει. Αλλά ξαναλέω, το βασικό ερώτημα που είχαμε να αποφασίσουμε ως κράτος πρώτα και μετά σε συνεννόηση με τους μουσουλμάνους της Αθήνας ήταν αν θέλουμε τζαμί μέσα στην Αθήνα ή μακριά από την Αθήνα. Όχι, όλοι ήθελαν μέσα. Συμφωνήσαμε όλοι μέσα στην Αθήνα. Από που συμφωνούν μέσα στην Αθήνα, προφανώς θα υπάρχουν και ορισμένοι περιορισμοί
που υπήρχαν έτσι κι αλλιώς από τους νόμους τους πολεοδομικούς. Τώρα Παραδείγματος χάρη, ναι. να σας πω κάτι άλλο. Εκεί που χτίζεται το τέμενος είναι μια όχι μόνο ιστορική, αλλά και ωραία τοποθεσία που θα γίνει ακόμα ωραιότερη στα χρόνια που έρχονται. Κάποιος που θα κάτσει μπροστά το τέμενος, αν σηκώσει το κεφάλι του αριστερά, θα δει την Ακρόπολη. Αυτό είναι κάτι πολύ όμορφο. Έχει σημασία να μπορείς να απολαύσεις κάτι τόσο όμορφο που σου δίνει και ένα μήνυμα για το που βρίσκεσαι. Θα μπορούσαμε λοιπόν να έχουμε βρει μια άλλη περιοχή, μακριά από την Αθήνα. Θα εξυπηρετούσε? Η απάντηση που δώσαν όλοι ήταν όχι. Λοιπόν, άρα, ας κάνουμε αυτό το βήμα, που είναι το μεγαλύτερο και το σημαντικότερο. Ας θυμίσουμε το Θεό που έχουμε αυτή τη δυνατότητα να κάνουμε αυτό το βήμα. Και τώρα για τα που χωράει ο χώρος, 350 περίπου είναι. Αυτό αρκεί τώρα για τους πληθυσμό που υπάρχει αυτή τη στιγμή μέσα στην Αθήνα. Δηλαδή, εκεί τι σκέψη έχετε, τι θα σας πω. Οι μουσουλμάνοι καταρχήν στην Αθήνα δεν μένουν όλοι σε μια περιοχή. Μένουν σε όλη την Αθήνα και αυτό είναι κάτι θετικό, διότι αποδεικνύει ότι δεν έχουμε γκέτο. Όπως συμβαίνει με όλους τους ανθρώπους. Θα πας να προσευχηθείς στον χώρο που είναι πιο κοντά ή στο σπίτι σου ή στη δουλειά σου. Συνεπώς, το τζαμί της Αθήνας έχει συμβολική σημασία, γιατί είναι το κράτος, γιατί είναι το κεντρικό τζαμί. Αλλά από εκεί πέρα αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει κανένα άλλο τζαμί αν υπάρχουν ανάγκες. Ήδη τώρα που μιλάμε, στην Αθήνα υπάρχουν 8 νόμιμα τζαμιά. Σύμφωνα με το Σύνταγμα και τον νόμο, μπορούν να φτιαχτούν, να υπάρχουν, να λειτουργούν δηλαδή, τζαμιά, εκεί που υπάρχει και ανάγκη, σύμφωνα πάντα με τον νόμο. Με τον νόμο, όντως, φυσικά. Το τέμενος λοιπόν έχει χωρητικότητα 350 άτομα, έχει μια πολύ μεγάλη έκταση γύρω-γύρω που είναι κοινόχρηστη, είναι για όλους. Για όποιος θέλει να πάει μπορεί να πάει, δηλαδή θα ανοιχτεί για όλους. Συνεπώς, το τέμενος θα επιτελέσει τον κεντρικό του ρόλο. Από εκεί πέρα όμως, οι μουσουλμάνοι εκεί που μένουν θα πρέπει να φροντίσουν να κάνουν τη σωστή διαδικασία που προβλέπει ο νόμος για να πάρουν άδεια να έχουν τζαμί. Όποιος δεν κάνει αυτή τη διαδικασία, μετά τη λειτουργία του τζαμιού, του κεντρικού τζαμιού, όπως έχουμε πει πάρα πολλές φορές και λέμε εδώ και πολλά χρόνια, τα τζαμιά που δεν έχουν άδεια θα κλείσουν. Θα έρθουμε σε αυτό. Αυτό είναι το πολύ βασικό και κρίσιμο. Στο τέλος έχω αφήσει. Πείτε μου σε συγκεκριμένο τέμενο, στο νόμο έχει ψηφιστεί για τον τρόπο της λειτουργίας μία επιτροπή. Πείτε μας πώς έγινε αυτή τη σκέψη, τι επιτροπή υπάρχει, ο ημάμις πώς εκλέχθηκε, τι διαδικασία και πώς θα λειτουργήσει αυτή η επιτροπή. Τι αρμοδιότητες έχει δηλαδή. Επειδή το τέμενος είναι του κράτους, υπάρχει μια επιτροπή που αποτελείται από υπαλλήλους του κράτους, από τα υπουργεία που έχουν σχέση δηλαδή με το θέμα, το Υπουργείο Παιδείας και το Υπουργείο Οικονομικών, εκπρόσωπος του Δήμου Αθηναίων, στην περιοχή του οποίου υπάρχει το κράτος, και εκπρόσωποι των μουσουλμάνων της Αθήνας. Δύο εκπρόσωποι, ένας από τους Άραβες και ένα από το Πακιστάν. Σήμερα, αύριο μπορεί να είναι διαφορετική επιλογή, έχει να κάνει με τους μουσουλμάνους και τις συζητήσεις που έχουμε μαζί τους. Η ευθύνη αυτής της επιτροπής είναι η καθημερινή λειτουργία του τεμένους. Για τα θρησκευτικά ζητήματα, οι αποφάσεις έχουν να κάνουν με τον ημάμι τον ίδιο. Εκείνος έχει την ευθύνη να εισηγηθεί, γιατί εκείνος ξέρει τη θρησκεία. Και βεβαίως με τους δύο μουσουλμάνους που συμμετέχουν στο Διοικητικό Συμβούλιο. Η επιλογή του ημάμι έγινε από τον Υπουργό Παιδείας κατόπιν εισήγησης του Διοικητικού Συμβουλίου. Το Διοικητικό Συμβούλιο έκανε μια δημόσια προκήρυξη. Υποβλήθηκαν υποψηφιότητες. Υπήρξε διαδικασία συνέντευξης των υποψηφίων, όπου για θέματα της θρησκείας ρωτήθηκαν από τους εκπροσώπους των μουσουλμάνων, για θέματα που αφορούν την γλώσσα, τη θέση του Ισλάμ στη χώρα, αν καταλαβαίνουν τους νόμους, ρωτήθηκαν από τα υπόλοιπα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου και το Διοικητικό Συμβούλιο κατέληξε στην εισήγησή του προς τον Υπουργό Παιδείας, εισήγηση η οποία έχει έρθει στο Υπουργείο Παιδείας. Έγινε σεβαστή από τον τότε Υπουργό Παιδείας, γι' αυτό και ανακοινώθηκε ότι ο ημάμις του τεμένους θα είναι ο κύριος Ζάκη Μοχάμερ. Δεν έχει όμως διοριστεί επίσημα ακόμα, γιατί δεν έχει λειτουργήσει το τέλος. Μόλις λίγο πριν λειτουργήσει, δηλαδή τελειώσουν οι διαγωνισμούς που σας έλεγα πριν, θα γίνει και
διορισμός του κυρίου Ζακί Μουχάμετ στη θέση του Ιμάμι του Τεμένους Αθήνας. Και την Επιτροπή. Από εκεί και πέρα προβλέπεται, αφού διοριστεί ο κύριος Ζάκη και ξεκινήσει και η λειτουργία, προβλέπεται από την νομοθεσία μας να συγκροτηθούν διάφορες επιτροπές. Μία από αυτές είναι και θρησκευτικού χαρακτήρα, για να βοηθήσουν τη λειτουργία του τεμένους αλλά και τον Ιμάμ. Αυτά είναι θέματα που θα τα ρυθμίσει το Διοικητικό Συμβούλιο του Τεμένους, σε συνεργασία με τον Ιμάμι, όταν έρθει η ώρα. Στη θρησκευτική επιτροπή, παραδείγματος χάρη, θα μετέχουν μουσουλμάνοι που έχουν σχέση με τη θρησκεία ίδια. Είτε είναι Ιμάμιδες, είτε είναι μουσουλμάνοι θεολόγοι. Αλλά αυτά θα τα δει το Διοικητικό Συμβούλιο τότε. Εμείς θα δούμε τι θα μας πει το Διοικητικό Συμβούλιο. Ξέρετε, κύριε Γενικέ, είχαμε διάφορα δόγματα εδώ στην Ελλάδα, όπως παγκόσμια, για τους μουσουλμάνους. Αυτό είναι αλήθεια. Λοιπόν, αυτή η επιτροπή και ο Ιμάμις, πώς θα καταφέρει στα διάφορα δόγματα, Σουνίτες, Βαχαμπίτες, Σίετες, δηλαδή όλοι θέλουν να χρησιμοποιήσουν το τέλος. Πώς θα υπάρχει αυτή τη διάκριση ή συνεργασία, παραδείγματος? Υπάρχει απόφαση ότι την προσευχή της Παρασκευής θα εντελεί μόνο ο Ιμάμις του Τεμένους. Πολύ ωραία. Αλλά άλλες μέρες, νομίζω Τρίτη και Τετάρτη, δεν θυμάμαι ακριβώς να σας πω γιατί έχει περάσει και πολύ καιρός που έχει βγει η απόφαση. Αλλά εν πάση περιπτώσει 2 άλλες μέρες ή και 3, αναλόγως θα δούμε τι ανάγκη θα υπάρχει. Θα μπορούν θρησκευτικές κοινότητες μουσουλμάνων, οι οποίες έχουν άδεια ευκτηρίου οίκου, τζαμιού δηλαδή. Μάλιστα. Για ξαναπείτε, γιατί αυτό είναι πολύ σημαντικό. Όποιος έχει άδεια νόμιμου τζαμιού. Μάλιστα. Ή όποιος είναι. Όποιο δόγματα δηλαδή. Να έχουν νόμιμη άδεια, τον δικό του. Ή όποιος έχει θρησκευτικό νομικό πρόσωπο μουσουλμανικό. Μάλιστα. Το προβλέπει ο νόμος 4301. Ναι. Όποιος λοιπόν από τους δύο έχει αυτές τις προϋποθέσεις, θα μπορεί να κάνει αίτηση στο Διοικητικό Συμβούλιο του Τεμένους για να ζητήσει μία από τις συγκεκριμένες ημέρες να παραγωγηθεί το τέμενος σε αυτόν για να κάνει την προσευχή εκεί είτε με τον Ιμάμ του Τεμένους είτε με δικό του Ιμάμ. Πολύ ωραία. Βεβαίως έχουμε βάλει ως προϋπόθεση ότι το κήρυγμα θα είναι στα ελληνικά. Μάλιστα. Η προσευχή θα είναι στα αραβικά, είναι προφανές. Το κήρυγμα όμως θα είναι στα ελληνικά. Νομίζω έχουμε προβλέψει και μια εξαίρεση για την αγγλική γλώσσα, επειδή είναι διεθνής γλώσσα και αυτό βοηθάει στην. Ακριβώς. Γιατί θα έχουμε και τουρίστες και επισκέπτες. Ναι. Αλλά η βασική αντίληψη είναι ότι το τέμενος θα δοθεί σε κοινότητες για να γίνει προσευχή, υπό την προϋπόθεση ότι βέβαια υπάρχει νόμιμη άδεια τζαμιού ή είναι. Νόμιμος εκπρόσωπος δηλαδή. Είναι θρησκευτικό νομικό πρόσωπο. Όχι σύλλογος. Ναι, θρησκευτικό. Για μας οι σύλλογοι είναι σύλλογοι, δεν έχουν θρησκευτικό χαρακτήρα. Άρα ταυτόχρονα στο τζάμι έχει τον Ιμάμι του για να κάνει αυτά που πρέπει να κάνει, αλλά είναι και ανοιχτό σε οποιαδήποτε άλλη κοινότητα επιθυμεί να προσευχηθεί εκεί. Γι' αυτό και η διαρρύθμιση του τεμένους εσωτερικά έγινε σύμφωνα με όσα μας υπέδειξαν μουσουλμάνοι και από τους δύο μεγάλους κλάδους του Ισλάμ, και το σουνιτικό και το σιητικό. Ίσως αυτό σε μερικούς να δημιουργεί την εντύπωση ότι είναι φτωχό, να το πω έτσι. Ναι. Αλλά προτιμούμε αυτό παρά να μας πει κάποιος ότι κάνατε κάτι χωρίς να ρωτήσετε τους μουσουλμάνους. Ναι, σωστά. Όπως συχνά έρχονται διάφορες ηγέτες θρησκευτικές εδώ στη χώρα και στην Αθήνα και στην Ελλάδα, επισκέφτονται κατά διαστήματα. Κάποιος από αυτούς θέλει να έρθει να μιλήσει εκεί, να βγάλει λόγο εκεί, όπως τα δικά τους στέμενα διάφορα. Θα επιτρέψουν, αλλά θα υπάρχει τα ίδια διαδικασία, πρέπει να κάνει πριν αίτηση. Θα ζητήσει άδεια πρώτα. Αν κριθεί η Επιτροπή καταλληλό και συμφωνεί. Για να ζητήσει άδεια, πρέπει εκείνος που τον έχει προσκαλέσει να έχει ο ίδιος νόμιμη άδεια τζαμιού ή να είναι θρησκευτικό νομικό πρόσωπο. Με λίγα λόγια, πρέπει να είναι σαφές σε όλους ότι εάν δεν υπάρχει νόμιμη βάση, δεν θα εξεταστεί τίποτα. Μάλιστα. Αυτές είναι πολύ λεπτομέρειες και πολύ χρήσιμες που δική μας πλειοψηφία δεν το καταλαβαίνουν ή δεν θέλουν να το καταλάβουν. Γι' αυτό κάνουμε αυτή τη συζήτηση ενημερωτική και πολύ χρήσιμη πράγματι,
Αυτό είναι περιουσία για μελλοντική για όλους μας εδώ στην Αθήνα και αυτό πρέπει να ακολουθήσουμε όλοι. Όλα αυτά που σας λέω μπορεί όποιος επιθυμεί να τα βρει στην ιστοσελίδα του Υπουργείου Παιδείας, στην ελληνική γλώσσα και πολλά από αυτά τα κείμενα και στην αγγλική γλώσσα. Μάλιστα. Αυτά θα τα βάλουμε εμείς στο page και αυτά σας ζήτησα εγώ και ο καινούργιος ο πρέσβης και όλα, ώστε αυτό το ενημερωτικό θα τα προσπαθήσουμε εμείς να κάνουμε και ορισμένα αναγκαία μετάφραση ουρδού, θα το κάνουμε εμείς σε λόγο μας, ώστε να είναι πιο σαφής απάνω σε αυτό το θέμα. Λοιπόν, ερχόμαστε τώρα οικονομικά. Ο ημάμις και αυτή η επιτροπή θα πάρουν μισθό από το κράτος. Ο ημάμις ναι, θα πληρώνεται από το κράτος, η επιτροπή όχι. Η επιτροπή είναι εθελοντική. Κάτι είπανε αρχή τότε, θυμάστε να σου ότι και η επιτροπή δηλαδή θα πληρωθεί μισθό. Δηλαδή. Όχι, δεν θα πληρωθεί. Μόνο ημάμις. Μόνο ημάμις. Υπάρχει και βοηθός ημάμις. Καμία φορά λόγω ασθένειας ή κάποια άδεια. Ο νόμος δεν έχει προβλέψει να πληρώνεται άλλος ημάμις, όμως, ναι. Εάν υπάρξει αυτή η ανάγκη, θα το επανεξετάσουμε το ζήτημα, προφανώς. Μέχρι τότε όμως, προβλέπει ο νόμος ότι αν υπάρξει απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου, σύμφωνα με γνώμη του ημάμου, για κάποιο έκτακτο λόγο, μπορεί κάποιος άλλος να τον αντικαταστήσει. Αλλά με προϋπόθεση πρέπει να ξέρει ελληνικά και όλα είναι όπως προβλέπει νόμος. Okay. Τώρα, να έρθουμε τώρα το θέμα, τώρα που αναφέρατε, έγινε αυτό το τεμένο, μέχρι τον Δεκέμβριο πρώτα Θεός, τέλος του χρόνου, ελπίζω να λειτουργήσει και να χαρούν όλοι. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή πάνω από 100-150. Εγώ μιλάω για όλη την Ελλάδα τώρα. Που είναι και διάφορες περιοχές και εκτός Αττικής δηλαδή. Είναι πάρα πολλά αυτά. Γι' αυτό σας λέω εγώ. Γιατί όχι μόνο Αττικής και παντού. Αυτά είναι παράνομα. Η Ποία, Γεράς, ξέρω εγώ, σαν βιβλιοθήκη. Πανελλημμένα πράγματι από εσάς έχουν γίνει συστάσεις ενημερωτικές και προειδοποιήσεις όλους τους θρησκευτικούς, Πακιστανούς, Μπαγκλαντές, Άραβες, όλες τις κοινότητες και φαντάζομαι τώρα φτάσαμε μόνο 8 για μία που έχουν πάρει άδεια. Μέχρι στιγμή. 8 στην Αθήνα και ένα στη Αυτό. Τι θα κάνουν όλοι αυτοί? Δηλαδή έχουν τόσα προβλήματα, σας έχουν θέσει και όλα, τεχνικά, πολυδομικά, έχουν επενδύσει λεφτά εκεί πέρα τώρα. Τώρα με την κρίση, πώς μπορεί να μεταφερθεί αυτό το χώρο παντού, ή έχουν αγοράσει κατά τη γνώμη μου λάθος πολιτική τους τότε, δηλαδή στρατηγική, χωρίς να ερευνήσουμε και με τη δική σας προειδοποίηση, πράγματι εγώ τους ξέρω χρόνια, πάντοτε τους λέγατε, αλλά πάλι αγοράσανε και χωρίς να προβλέπουν πολυδομικές και αυτές ανάγκες. Που είναι... Για αυτούς που αγοράσανε χωρίς να ερευνήσουν τι προβλέπετε, κάνε μια κακή αγορά. Δεν υπάρχει καμία λύση. Για αυτούς που νοικιάζουν, η οικονομική κρίση προσφέρει ευκαιρίες γιατί διατηρείται ενίκεια χαμηλά. Άρα μπορούν να αλλάξουν τον χώρο. Επίσης υπάρχουν περιπτώσεις χώρων που χρειάζονται μικρές αλλαγές ώστε να είναι νόμιμο. Αυτά που ζητάμε εμείς για τους χώρους λατρείας αφορούν όλα την ασφάλεια των ανθρώπων που θα πάνε εκεί. Ακριβώς. Αυτό είναι το κύριο. Ανεξάρτητα δηλαδή αν το ζητάμε εμείς ή όχι, όποιος είναι μουσουλμάνος, χριστιανός, Εβραίος, όποια θρησκεία θέλει, νομίζω ότι σε όλες τις θρησκείες υπάρχει η αντίληψη για την ιερότητα της ανθρώπινης ζωής. Κάποιος λοιπόν που λέει ότι ο ίδιος υπηρετεί τη θρησκεία του και μάλιστα ως θρησκευτικός λειτουργός, ένας ημάμις για παράδειγμα, νομίζω ότι είναι ο πρώτος που πρέπει να κάνει ό,τι πρέπει για να είναι ασφαλείς οι άνθρωποι που έρχονται να προσευχηθούν στο Θεό. Ακόμα λοιπόν και αν δεν το έλεγε το κράτος, θα έπρεπε ο ίδιος ο ημάμις να κάνει τα πάντα ώστε να υπάρχει ασφάλεια. Εμείς λοιπόν αυτό που ζητάμε είναι οι άνθρωποι που θα πάνε να προσευχηθούν εκεί να είναι ασφαλείς. Γι' αυτό ζητάμε το κτίριο να είναι νόμιμο, να είναι σύμφωνο με τις προϋποθέσεις για τους σεισμούς, να είναι σύμφωνο με αυτά που λέει η πυροσβεστική σε περίπτωση φωτιάς,
να προσέχουμε ποιες είναι οι πόρτες εισόδου-εξόδου, Okay. όλα αυτά τα πράγματα. Σε αυτά δεν μπορεί να γίνει καμία έκπτωση ούτε κάποια συζήτηση. Ή τα έχεις ή δεν τα έχεις. Από τη στιγμή που θα λειτουργήσει το τέρμινος της Αθήνας, η εποχή της ανοχής για διάφορους λόγους κατέστησαν αναγκαία αυτή την ανοχή, τελειώνει. Όποιος δεν έχει νομιμή άδεια, το τέρμινος που έχει, ο άτυπος χώρος προσευχής, θα κλείσει. Όποιος είναι σύμφωνος με τον νόμο, θα ζητήσει άδεια από εμάς και θα τη λάβει όπως λέει το Σύνταγμά μας και η νομοθεσία. Μάλιστα. Προχθές κάνατε μια συζήτηση, είχαν έρθει όλοι οι εκπρόσωποι των Πακιστανών, τουλάχιστον Σίητες, Σουνίτες, Βαμπίδες, όλοι εδώ πέρα. Τους είπατε πάλι αυτό το πράγμα? Κάθε φορά τα λέμε. Δεν έχω κανένα παράπονο. Τα τελευταία 9 χρόνια πάντα κάνουμε αυτή τη συζήτηση. Και πάντα υπάρχει μια προειδοποίηση ότι προχωράμε με το τέμενος. Πάντα έλεγα περίπου πώς πάνε τα πράγματα και πώς εξελιχθούν. Οπότε εδώ και 9 χρόνια ξέρουν όλοι ότι όταν το τέμενος λειτουργήσει θα εφαρμοστεί ο νόμος για τα τζαμιά. Όπως εφαρμόζεται ήδη για όλα τα άλλα. Για να μην. Δεν είναι ειδικός νόμος για τα τζαμιά. Είναι ένας νόμος για όλους τους θρησκευτικούς, τους Ινδούες, τους Χριστιανούς, του οποιοδήποτε τέτοιο. Οπότε όλοι γνωρίζουν εδώ και 9 χρόνια τι πρόκειται να γίνει. Νομίζω 9 χρόνια είναι αρκετός χρόνος για να μπορέσει κάποιος να κάνει τις κινήσεις που πρέπει. Αλλά επειδή οι μετανάστες στην Ελλάδα, ειδικά αυτοί που είναι πολλά χρόνια, έχουν γίνει Έλληνες. Έχουν γίνει Έλληνες και σε αυτή την πλευρά. Με την νοοτροπία τους. Ναι, στην νοοτροπία σου. Σκέφτονται λοιπόν, εντάξει, μας το λέει, να δούμε πότε θα γίνει. Και άμα γίνει, δεν θα έχουμε και λίγο χρόνο ακόμα. Οπότε άστο για τότε. Και έτσι περνάει ο καιρός. Θα έρθει όμως η στιγμή και τότε θα υπάρχουν και πολλά προβλήματα γιατί θα υπάρχει πίεση του χρόνου. Αυτή είναι η κατάσταση. Λοιπόν, ελπίζω να γίνουν τα Τώρα βέβαια καλύψαμε όλα τα θέματα, πράγματι ήταν πάρα πολύ χρήσιμη ενημέρωση και συζήτηση. Κάποιο μήνυμα θέλετε να δώσετε στη κάμερα που μας βλέπουν και που θα μας ακούσουν όλους τους μουσουλμάνους και ιδιαίτερα τους Πακιστανούς. Εκεί θέλω να το πείτε πώς να είναι, γιατί μπαμ να είναι παλιοί εδώ πέρα, αλλά έχουν έρθει πάρα πολλοί νέοι, νέα παιδιά που πράγματι έχουν τεράστιο πρόβλημα κοινωνικό εδώ στο κέντρο στην Αθήνα και δεν ακολουθούν δρόμο και δεν μπορεί δηλαδή να κοντρολάρουν αυτές όλες τις οργανώσεις. Δυστυχώς. Τι μήνυμα λόγω του Ραμαζάν και το Πάσχα που πέρασε δικό σας και το δικό μας Μπεράμι που έρχεται μεθαύριο το Σαββάτο, ένα όμορφο μήνυμα, αλλά να είναι χρήσιμο. Θέλω να πω κάτι που έχει σχέση προφανώς με την εποχή μέσα στην οποία θα γιορτάσετε το Ραμαζάν. Ο κορονοϊός δεν έχει τελειώσει. Έχει μεγάλη σημασία λοιπόν ο εορτασμός του Ραμαζανίου, το Ιντ-αλ-Φίτρ, να γίνει με τρόπο που να μην διακινδυνεύσει η υγεία κανενός ανθρώπου και να μην διακινδυνεύσει και η χώρα να βρεθεί αντιμέτωπη με ένα νέο ξέσπασμα της ασθένειας. Όσοι ανήκουν σε ευπαθείς ομάδες, δηλαδή οι ηλικιωμένοι έχουν κάποιο πρόβλημα υγείας, πρέπει να μείνουν σπίτι τους, να προσευχηθούν εκεί. Οι υπόλοιποι πρέπει οπωσδήποτε να αποφύγουν τις μεγάλες συγκεντρώσεις. 100 άνθρωποι προσεύχονται, αν κάποιος έχει την ασθένεια και δεν το ξέρει και πάει, αυτό σημαίνει ότι υπάρχουν 100 υποψήφοι να ασθενήσουν. Και οι 100 υποψήφοι γυρίζοντας σπίτι τους είναι τριπλάσιοι, τετραπλάσιοι, πενταπλάσιοι. Έτσι ξεκινάει το πρόβλημα. Γι' αυτό έχει μεγάλη σημασία να τηρήσουμε τα μέτρα που ισχύουν για όλους και να μην κάνουμε μεγάλες συγκεντρώσεις πουθενά. Γι' αυτό το λόγο και φέτος, αντίθετα με ό,τι γινόταν κάθε χρόνο, δεν θα δώσουμε πουθενά χώρους για να συγκεντρωθούν οι πιστοί να προσευχηθούν. Το καλύτερο που πρέπει να κάνουμε, όπως το κάναμε και εμείς ως χριστιανοί, είναι η προσευχή στο σπίτι μας και αν πάει κάποιος στο τζαμί, πρέπει να τηρηθούν οπωσδήποτε προβλέψεις για τα άτομα, λίγα άτομα, 1,5 μέτρο απόσταση, οπωσδήποτε, και όλα τα υπόλοιπα που έχουμε πει. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη,
όπως και εμείς το Πάσχα, έτσι και εσείς το Ραμαζάνι, στο τέλος υπάρχουν αγκαλιές, υπάρχουν φιλιά. Ακριβώς. Αυτά δεν πρέπει να γίνουν φέτος. Σε καμία περίπτωση. Είναι θέμα υγείας. Οι μουσουλμάνοι όλης της Ελλάδας, αλλά μια που μιλάμε για τους Πακιστανούς, που είναι η μεγαλύτερη ομάδα και στην Αθήνα, άλλωστε. Η αλήθεια είναι ότι η πληροφόρηση και η εικόνα που έχουμε εμείς είναι ότι σεβάστηκαν, υποστήριξαν τα μέτρα αυτά και έτσι βοήθησαν και εκείνοι για να πετύχουμε αυτό που πετύχαμε, να είμαστε μια χώρα με σχετικά λίγα, με πολύ λίγα Ακριβώς. Να μην χαλάσουμε όλο αυτό που πετύχαμε τελευταία στιγμή. Αυτό θα ήθελα να ευχηθώ. Υγεία. Άλλωστε, διάβασα πριν λίγο καιρό και μια πολύ ενδιαφέρουσα απόφαση των μεγάλων μουσουλμάνων θεολόγων του ανώτερου μουσουλμανικού θεολογικού συμβουλίου του Αλάσκα, όπου κάνει αναφορά σε συγκεκριμένα εδάφια του Κορανίου και τη Σούνα για την ιερότητα της υγείας και την εντολή που ο Θεός δίνει στους μουσουλμάνους να αποφύγουν οποιαδήποτε πράξη θέτει σε κίνδυνο την υγεία τους. Και με βάση αυτή την απόφαση, τη φάτουα, η Αιγυπτιακή κυβέρνηση έκλεισε τελείως τα τζαμιά, όπως έχει γίνει και σε άλλες χώρες βέβαια. Άρα και από θεολογικής πλευράς, το καθήκον του μουσουλμάνου σε αυτό το Eid al-Fitr είναι να μην θέσει σε κίνδυνο ούτε τη δική του υγεία ούτε άλλο. Εύχομαι λοιπόν χρόνια πολλά από τώρα σε όλους, να κάνουμε κάθε προσπάθεια για να τηρήσουμε την υγεία μας και να μας αξιώσει ο Θεός του χρόνου να εορτάσουμε και το δικό μας Πάσχα και το Πέσαχ, αλλά και το Eid al-Fitr, όπως ξέρουμε να το κάνουμε κάθε χρόνο σε αυτή τη χώρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Γενικέ. Πράγματι, πολύτιμη συζήτηση. Θα μένει ιστορία αυτή την εκπομπή και πάντα είστε διαθέσιμος, πράγματι συνεργάσιμος. Εύχομαι και εσείς και η ομάδα σας και η οικογένειά σας να είναι υγεία, αγάπη, ειρήνη και αδελφοσύνη. Πάνω. Και ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ.